Ξεκινάμε την πρώτη συνάντηση της Υποεπιτροπής Υδατικών Πόρων. Πρώτον, αυτή η Επιτροπή δεν είναι αμοιβόμενη. Είναι η Υποεπιτροπή της μόνιμη Επιτροπή. Αμείβεται μία συνάντηση το μήνα. Δεύτερον, δεν είναι εδώ πανεπιστήμιο. Να μάθουμε εμείς τι συμβαίνει στο περιβάλλον. Αν μπούμε στην ιστορία να μάθουμε εδώ, εγώ δεν θα καθίσω να μάθω. Τι να μάθω τώρα, προλαβαίνουμε να μάθουμε. Όποιος ξέρει, ξέρει. Εδώ είμαστε πολιτικοί, δεν είμαστε καθηγητές πανεπιστημίου. Ναι, αλλά τώρα τι να καθίσουμε να κάνουμε επιστημονική ανάλυση. Δεν νομίζω ότι είναι το νόημα της Επιτροπής να κάνουμε επιστημονική ανάλυση και να μάθουμε να γίνουμε τώρα υδρογεολόγοι. Και πάνω από μια φορά το μήνα δεν έχει νόημα να βρεθούμε. Τι, θα πληρωνόμαστε μια φορά το μήνα και θα ερχόμαστε κάθε εβδομάδα εδώ να λέμε σε επιστημονικό, να μορφωθούμε επιστημονικά. Ξέρετε πόσα έργα υπάρχουν. Ξέρετε πόσα έργα έχει τη Μακεδονία, Θράκη μεγάλα. Ολοκληρώστε λίγο σας παρακαλώ πολύ έτσι, γιατί πάει η ώρα αυτό που να φύγουμε. Ολοκληρώστε να μιλήσουμε.